Γεια σου βλαμμένη, βλέπω εδώ πέρα, καληνολόγα, βλέπω εδώ πέρα μου είσαι κάτι καινούργιο, γιατί την πήρες, γιατί έτσι θέλω και θα δεις τι θα κάνω σε λίγο, δεν ξεφεύγω. Λοιπόν, εντάξει ανοίξε μου και έτσι να πάω στην καινούργια. Τι, όχι δεν θέλω, είμαι γελουλάνη, δεν θέλω να γίνω super power, θα γίνεις φλουρί, κάντε το. Τσιν τσιν τσιν. Ποιος είναι το αφεντικό σου? Εσύ. Πέτυχε. Και βέβαια πέτυχε. Φυσικά. Ας αυτή τη σαχλαμά και πάρω αυτό. Ναι. Την νίκη θα σκάβωσω. Τη σκάψα φλουρό και τώρα δεν μας την έκανες. Ναι, είμαι, τι πρέπει να κάνω.